Όπα. Εντάξει. Φυγέτε τη μέση. Σταμάτησε. Με το 3, 2, 1 μόλις κατεβάσει το μύρι φεύγεται. Ναι. Το μέτρα να πάει κάποιος. Πάνε στις φούρματς μου ρε. Άντε. Δεν θα δώσω τέτοιο 3-2-1, θα μετράω με ό,τι ρυθμό θέλω εγώ. Πρώτο, δεύτερο. 3, 2, 1 πάμε. Ναι ρε μαλάκα, 3-2-1 πάμε, θα σου πω εγώ. Δεν ξέρω παιδί, κάτι. Και τέτοιο, όχι μαλακής, πρώτο στο τέτοιο... Τι θα κάνουμε. Αυτό λέω, προσέχεις το τιμόδι δεν βρέχει, μπορεί να πάει το αυτοκίνητο έτσι. Ακούς μαλάκα, Άμα κοντεύουν τα αυτοκίνητα σταματάω την κόντρα έτσι. Άμα κοντεύουνε... Ναι, άστον, θα τα παίξει, να. Τραβάει, έλα, τελείωνε.